Πάρα πολύ ωραία. Και στην αρχή που κρατήσει χαμηλά. Να το κρατάω χαμηλά. Εντάξει. Το ίδιο. Ναι. 1, 2, 3 και... Γιατί απόψε δεν μου φτάνει ο αέρας, γιατί απόψε δεν μπορώ να κοιμηθώ, κι απ' τον καθρέφτη με κοιτάζει ένα τέρας που μου μοιάζει, μα καθόλου δεν με νοιάζει να σωθώ. Απ' το καθρέφτη με κοιτάζει ένα τέρας που μου μοιάζει, μα καθόλου δεν με νοιάζει να σωθώ. Γιατί απόψε μου τελειώσαν τα τσιγάρα και με έχει βρει πάλι χαρμάνη αυγή. Γρατζουνάω δίχως χάρη μια κιθάρα που φαλτσάρει, συνοδεύοντας μια άσκοπη κραυγή. Να γρατζουνάω δίχως χάρη μια κιθάρα που φαλτσάρει, συνοδεύοντας μια άσκοπη κραυγή. Γιατί απόψε η ανάσα μου με πνίγει, η κάθε σκέψη μου στην τρέλα μ' οδηγεί, και η ζωή πικρή και λίγη λες και βιάζεται να φύγει, λες και ψάχνει κάποια πόρτα για να βγει. Λες και βιάζεται να φύγει, λες και ψάχνει κάποια πόρτα για να βγει. Σωπαίνω, οι σκέψεις μέσα μου δεν βγάζουνε μιλιά, κι εγώ